Hello guys! Απόψε θα παίξουμε ξανά Minecraft, όχι στον κόσμο. Τον διέγραψα τον κόσμο, sorry που το έκανα, απλώς χρειάστηκε επειδή είμαι αρκετά χαζούλης. Ναι, και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Hide and Seek, όπως έχω κάνει και με την αδερφή μου στο κανάλι μας. Hide and Seek με την Superstar. Τι όνομα είναι αυτό, Παναγία μου? Πες γεια! Ελπίζω την ακούσατε, δεν ξέρω αν θα την ακούσατε. Παναγία. Ωραία, θα φτιάξω ένα κόσμο. Έχει συνδεθεί με το... Με τη βλακεία ρε φίλε, με το... Με Microsoft. Ωραία, φτιάχνω νέο κόσμο, σου στέλνω πρόσκληση. Όχι ρε φίλε, δεν έχω το Xbox. Ωραία παιδιά. Πάω να κατεβάσω μία εφαρμογή και επιστρέφω για να μπορέσω να τη στείλω πρόσκληση. Να δείτε. Ωραία παιδιά, μπαίνουμε. Σε έχω, είμαστε friends. Και μπαίνουμε στον κόσμο. Τώρα μπήκα. Μισό να με βάλει. Έλα, στείλε μου. Μου στείλες. Ωραία, μισό, δεν έχω μπει αρκετά. Είμαι ακόμη στο loading server. Μ' ακούς? Ναι, σ' ακούω. Τα παιδιά μ' ακούνε? Δεν ξέρω. Τι ωραία. Down, ωραία, μπήκα. Μισό, που λέει απλώς down. Και να είμαι στον κόσμο. Βρήκα χωριό. Ακόμα δεν μπήκαμε, βρήκα χωριό. Ναι, όταν σε κάνει spawn είσαι κοντά σε χωριό ρε. Έλα εδώ, πού είσαι? Στο χωριό. Έλα εδώ ρε. Πού είσαι? Εγώ εδώ πίσω σου είμαι. Έλα. Να κάνουμε hide and seek εδώ, στο χωριό. Παιδιά, έχω αρκετό lag για κάποιο λόγο. Εσύ δεν έχεις, εγώ έχω. Εγώ κάνω το βίντεο. Κάνουμε hide and seek στο χωριό ρε, που είναι ωραίο. Ούτε καν. Μπορούμε απλώς να πηγαίνουμε παντού. Και άμα σου αρέσει να πηγαίνεις και στο χωριό. Ωραία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, θες να φυλάμε εδώ που είναι ο πύργος. Μισό. Να τα φτιάξω λίγο να ακούγεσαι. Να βολευτώ κι εγώ. Ωραία. Πού να φυλάμε? Ποιος φυλάει πρώτος? Δεν ξέρω. Φίλε εσύ. Οκ, έλα, θα φυλάω εδώ, εντάξει. Πού είσαι εδώ? Με έχεις χειριστεί ρε. Για να μπορώ να γίνω... Κάνε με χειριστεί. Οκ, μισό να σου κάνω χειριστή. Λοιπόν, Δεν θέλω να κάνω κάποιον invite. ωραία, στο χειριστή. Μισό. Να κάνω μια βλακεία. Γιατί να κάνεις μια βλακεία? Παιδιά σου. Κάνω κάτι, περίμενε. Άντε. Πλάκα σκάνα, έλα. Πάμε. Φυλάς. Μέχρι το 20. Εδώ. 2. Πού φυλάς ρε, εδώ έλα. Εντάξει. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Παιδιά, έχω αρκετό lag. 17, 18, 19, 20, του πεθαίνω. Παιδιά, έχω πολύ lag εδώ μεταξύ. Είμαι σίγουρη πως ξέρω που είσαι, γιατί όλη την ώρα πας στα πολλά δέντρα. Από μέσα του ο X-Boy το κατάλαβε. Παιδιά, πάντα. Και παίζουμε και μόνοι μας και πάντα πηγαίνω στα πολλά δέντρα. Θέλω να πάθεις. Έλα, σου δίνω ένα στοιχείο. Πολλά δέντρα και μακριά. Επιτρέπεται μέχρι ένα σημείο, αυτό το πράγμα, πώς το λένε, ξέχασα, στοιχείο. Έφυγες αυτός. Ποιος? Α, όχι δεν είσαι. Παιδιά, μισό γιατί προσπαθώ να φτιάξω εδώ να την ακούτε. Αλλά Μακριά είσαι πια. Θα χάσουμε και το χωριό.
Είμαι ου. Ρε, πας καλά. Καλά, όχι, είπαμε όχι και ου, αλλά ου. Ναι, ου. Λοιπόν, Δεν με βλέπει, δεν ξέρει που είμαι. με βλέπεις. Όχι. Θα σε δω τώρα. Ρε, είναι πολύ ψηλά στα πολλά δέντρα, αλλά δεν σε βλέπω. Πού στο καλό είσαι. Με είδες, δεν βγήκα από εδώ. Την είδατε. Δεν βγήκα από εδώ είναι. Επειδή με είδες. Δεν επιτρέπεται να πονιέσαι όμως, εντάξει. Ναι. Με βλέπεις. Τώρα όχι. Τότε κάπου εδώ είσαι. Τώρα με βλέπεις. Δεν θα σου πω. Όχι, εγώ θα σου λέω. Όχι. Δεν με βλέπεις. Δεν σε βλέπω και ούτε θέλω να σου πω. Βρήκα ένα μανιτάρι. Villager ήτανε. Οκ, τρόμαξα. Νομίζω ότι ήταν η Όλγα. Περίμενε. Πόσο... Θεέ μου. Παιδιά, τώρα τι θα κάνω. Παιδιά, είναι κάπου στο χωριό, αλλά έχω χαθεί. Δεν βρίσκω καν που είναι το χωριό. Ψάξε, ψάξε, δεν θα με βρεις. Θα σε βρω. Πολύ σε τρομάζουν οι villagers. Όχι, δεν ήταν η Villager, έσπασα κατά λάθος ένα δέντρο. Wow, πόσο τρομακτικό. Όχι, να μην με δεις, βρε. Ρε, χάθηκα. Ούτε το village δεν βρίσκω. Γαμώ τα κλικ μου. Πού να πάω, χάθηκα. Το... Θεέ μου, είναι στο village. Είναι στο village, παιδιά, δεν βρίσκω το village. Αχαχα. Έλα, τα παρατάω, έχω πάει στην άκρη πουθενά. Έχω βρει ένα βασίλειο από πάγο. Πήγαινε πάλι στο κέντρο που φυλάς. Στο κέντρο έχω χαθεί, σου λέω, έχω βρει ένα βασίλειο από πάγο. Μισό, πάντα σε βρω. Πού πήγες? Στο βασίλειο από πάγο. Μείνε εκεί πέρα. Παιδιά, κάναμε σπον σε πάγους, σε τέτοια πράγματα. Σωστά, εγώ βρήκα πάγο. Πολύ πάγο. Μισό, σου έρχομαι. Κάπου από εδώ είναι, ναι. Το βρήκες? Όχι. Όμως βλέπω χιόνια. Είμαι στην άκρη του πουθενά. Πανάγια, μήπως είναι κάπου πίσω μου, όχι. Όπα ρε, κοπάντησε σε ένα δέντρο. Κάνε τέλεπορτ απλά. Α, ναι ρε. Τα έχω ξεχάσει αυτά το μεταξύ. Μισό. Όντως, εμένα δεν πρόκειται να με βρει. Teleport. Πώς σε λένε τώρα? Ολγάρα κουκλάρα. Παναγία μου. 2-2-2. Ωραία, σου ήρθα. Μου τρόμαξα. Έλα. Εν τω μεταξύ ήρθα εγώ σε σένα και όχι σε μένα. Όντως. Πού είναι τώρα το village? Πού είσαι εσύ? Από εδώ είναι. Πού πήγες? Ανάς. Πού ήρθε Παναγία μου? Πού είναι? Γιατί ήρθες τόσο μακριά? Επειδή είπες πολύ μακριά. Ω Παναγία μου. Βρήκε το village. Αν με ακολουθείς θα το βρούμε. Σε έχασα. Να σε. Παιδιά, είναι καλά. Από εδώ πάμε. Καλά, είμαι ο μόνος που τα θυμάται όλα απ' έξω στο Minecraft. Ναι, πριν λίγο. Παιδιά, ξέρετε καλά ότι υπήρχε το teleport. Παρά λίγο να βγω έξω από το map.
Έχει γκλιτσάρει όλο. Με έχασα κι εγώ τώρα, το έχασα κι εγώ. Και έχασα και σένα. Εγώ σε ακολουθάω. Άνας, ωραία. Θα παίξουμε κρυφτό εδώ. Ωραία. Κοίτα κάτω, βρήκα μια ιδέα. Μείνε εκεί που είσαι. Μισό. Κοίτα κάτι. Όπως είχατε κάνει και στο κανάλι με τη Φλαμίνγκο και... Ναι, αυτό θέλω να φτιάξω. Κάτσε να στα δώσω. Όχι, δεν χρειάζεται. Κάτω. Άντε και κάντε στα γρήγορα, περιμένουν τα παιδιά. Κάτσε να το κάνουμε εγώ. Ωραία, φίλε. Κάτω με εσύ. Ωραία, παιδιά. Έφτιαξα αυτό το πράγμα μόνος μου. Η άλλη δεν με βοήθησε καθόλου. Έλα μαζί μου, έλα εδώ. Θα έρχεσαι εδώ και θα φυλάμε. Ωραία, φύλλα εγώ γιατί είσαι συνουμπάκι. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 17, 18, 19, 20. Το στοιχείο είναι πολλές πέτρες. Εδώ που είμαι έχει άπειρες πέτρες. Που είσαι Απαγορεύεται να μπούμε κάτω από το χώμα κάπως έτσι αν με βλέπεις. Αυτό απαγορεύεται. όχι κάτω από το χώμα. Ούτε ψηλά που δεν γίνεται, ούτε κάτω από το χώμα. Κάτι που έκανες εσύ μια μέρα σε μένα. Τότε δεν κάναμε βίντεο. Και πάλι όμως. Πού να είναι. Πολλές πέτρες, Πολλές πέτρες και σκοτάδι. Τέλειωνε, βγες από το χώμα. Εντάξει, έλα, τελείωνε. Χώμα, δεν είμαι στο χώμα. Ναι, είσαι κάτω από τις πέτρες, έτσι θα μου πεις. Όχι, δεν είμαι. Πήγε σε σπηλιά. Περίπου. Παιδιά, πήγε σε ορυχείο. Το βρέσουμε τώρα. Ωραία, πού να είναι το ορυχείο που είναι. Σε ποιο ορυχείο να πήγε. Άμα είσαι σε κάποια σπηλιά ορυχείο κάτι βγες, απαγορεύεται, ούτε εκεί πέρα δεν μπαίνουμε. Κατάλαβα. Γιατί ούτε εκεί πέρα δεν επιτρέπεται, γιατί εισαγωγικά είναι κάτω από το χώμα. Δεν με ενδιαφέρει. Εδώ μεταξύ βλέπω το nickname σου, δεν τα έχω βγάλει, θα τα βγάλω τώρα. Περίμενα να βγάλω τα nicknames. Έλα βγες, απαγορεύεται να είμαστε εκεί πέρα. Βγάλε και στα nicknames. Πήγαινε settings. Πήγαινε settings, πήγαινε βίντεο. Πήγαινε κάτω και κάπου θα σου λέει in-game players names. Βγάλ' το. Πού το είδες αυτό, ρε. Πήγαινε settings. Περίμενε. Πού είναι το setting. Στην παύση, ούτε αυτά δεν ξέρεις, θα πας κάτω και κάπου θα σου λέει βίντεο. Ρυθμίσεις. Κάπου θα σου λέει βίντεο. Πάντα τις ρυθμίσεις και πήγαινε, παιδιά, μέχρι να τις εξηγήσω θα έχουμε ξημερώσει. Κάνε πέρα το nickname. Τι στο εξήγησα και εγώ δεν σε βλέπω, οπότε πάμε πάλι πίσω γιατί που ήρθες Παναγία μου. Και απαγορεύεται σε σπηλιές. Ή κάτω από το χώμα ή πάνω εδώ πάνω. Φιλάς. Αφού δεν με βρήκες. Σε βρήκα. Επειδή μου πες να βγω. Αλλά δεν θα πας πολύ μακριά και θα χαθώ πάλι. Έλα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ξέρω ότι είσαι από δίπλα μου, φαίνεται το χέρι σου. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, το και βγαίνω 20.
Τι φάση εδώ μεταξύ. Ήμουν εδώ πέρα και βλέπω και με βλέπεις και λέω τι φάση, όχι. 1, 2, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, αυτό και βγαίνω. Πάλι όχι ρε φίλε, πάλι. Με το νερό σου. Είσαι μέσα στο νερό. Όχι, αλλά έχει νερό εδώ. Ωραία. Το μόνο νερό που έχει είναι εδώ πέρα, οπότε ψάχνουμε. Ω, καλώς την. Περίμενε. Όχι, κατέβα κάτω να δεις κάτι. Ένα glitch. Νέο glitch. Όχι. Κοίτα, νέο glitch. Αν το κάνεις αυτό και μετά βάλεις αυτό, γίνε λίγο survival να το δεις. Κοίτα. Θα δεις νέο glitch. Γίνε survival. Πώς να το κάνω survival? Πήγαινε σε. Όχι settings. Ρυθμίσεις. Όχι, θα πας στο. Πήγαινε εκεί πέρα που αλλάζεις τους καιρούς και γράψε αυτή την παύλα που γράφει σε day και θα γράψεις game mode S. Mode creative. Όχι S. Σκέτο S. Το έκανα. Ωραία, και τώρα κοίτα. Σταμάτα. Έτσι είναι. Σταμάτα. Εντάξει, τώρα γράψε game mode, ξανά το αυτό που γράφουμε, game mode, στο S της γάτας. Εντάξει. Ωραία, πάμε τέτοιο, πάμε ξανά εκεί πέρα. Το πιο ωραίο το βίντεο ever. Όντως, το μεταξύ. Μισό έχω χαθεί το μεταξύ εγώ. Να μου. Πού να κρυφτώ. 2, 3, 4, 5, Θα κρυφτούμε εδώ, παιδιά. 6, Το έχετε δει αυτό. Τουτ. 10, 11, 12, 18, 19, 20, και βγαίνω. Βγήκε. Παιδιά, βγήκε. Να δούμε, θα μας βρει ή δεν θα μας βρει. Πολλά δέντρα. Άντε πάλι. Μισό. Μη σπάς τίποτα. Κάν το μέρα μία. Τώρα. Όχι. Όχι για Βασίλη μέρα. Μέρα. Time. Set. Όχι πας το καλούρενο. Πω. Έτσι μπράβο. Πολλά δέντρα. Παντού έχει δέντρα. Τι κρίμα. Πολλά δέντρα και χορτάρι. Από εκεί, στο μεσίδρο, εδώ είναι. Από πού είμαι. Από το χιόνι. Α, καλά. Τώρα το είδα. Τι είναι? Και είμαι με χιόνι. Όχι, δεν είμαι με το χιόνι. Είμαι πολύ κοντά στο χιόνι. Εδώ θα είσαι λοιπόν. Σε βλέπω καλά. Α, πρόβατα είναι. Παιδιά, έχω χεστεί πάνω μου. Γιατί με βλέπει? Όχι. Και δεν θα σου πω αν σε βλέπω. Αν σε βλέπω, σε βλέπω. Έλεος πια. Ωραία. Παιδιά, έχω χεστεί πάνω με το μεταξύ. Ένα λάμα. Ένα λάμα βλέπω και εγώ. Παιδιά, την είδατε. Έπεσε κάτω. Παιδιά, την είδατε. Παιδιά, σταματάω να μιλάω, σταματάω. Κάπου εδώ είναι, παιδιά, για να είδα και το λάμα και να λέει έτσι εδώ είναι, παιδιά. Κάπου εδώ είναι.
Παιδιά, έχω χιαστεί. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Ρε παιδιά, είναι πολύ κοντά. Βλέπω το χέρι του. Βλέπω το χέρι της. Ποιο από τα δύο? Δεν θα σου πω. Νάτι. Νάτι. Περπατάει. Περπατάει και ψάχνει. Σπάει τα χορτάρια. Τα σπάει όλα. Θα σε βρω. Πόσο μου αρέσει αυτό. Εδώ θα σε βρω, θα σε δεύτερη. Νάτι, τα σπάει όλα. Δεν μπορώ. Νάτι, τα σπάει όλα. Εδώ σπάει για να σε βρω. Σπάει τα δέντρα και τα φυτά, ό,τι βρει και δεν βρει. Τα σπάει όλα. Θα πας όλα μέχρι να βρεθείς. Παραλίγο, παιδιά, να μας δει. Παιδιά, αυτή είναι η αγαπημένη μου φάση. Σε όλο το βίντεο ήταν όλο βαρετό. Σε είδα. Άρα σε είδα. Μέχρι που τώρα είναι η αγαπημένη μου φάση. Βρε, μήπως μπήκε κι άλλος παίκτης, μήπως μπήκε κανένας φίλος σου και με πέρασες για μένα. Θα πω να πούνε και άλλα άτομα σε κανένα βίντεο. Θα το ανεβάσουμε στο κανάλι μου, παιδιά. Θα αφήσουμε link για το κανάλι μου στην περιγραφή που και εκεί λογικά θα κάνουμε βίντεο με τον XY Pro. Ναι, αφήνω και σε κάθε μου βίντεο σε αφήνω. Εσύ δεν το κάνεις όμως. Ναι. Παιδιά, τι βλέπω. Ήρθε. Κάπου έχω κρυφτεί, δεν θα σου πω κιόλας. Εδώ θα είσαι. Τα έσπασα όλα, αλλά εδώ θα είσαι. Σπάσε, δεν θα με βρεις. Παιδιά, δεν μπορώ. Όταν γίνεται κάτι τέτοιο, κλαίω. Νάτι, δεν με βλέπει. Oh my god. Έχω το creeper εδώ πέρα, έτσι, στην μπλουζίτσα μου. Ευχαριστώ για το στοιχείο. Όχι, στην μπλούζα μου έχω ένα creeper. Νάτι, πετάει και κοιτάει παντού. Ψάξε. Α, καλά, που πήγε τώρα αυτή. Ξαφανίστηκε. Νάτι. Κάπου εδώ είναι, παιδιά. Άσε ρε που θα σου πω κιόλας. Εδώ έχει δύο λάμα το μεταξύ. Κάπου δεν είσαι, από εδώ δεν είσαι. Όχι. Ή που είσαι πάνω. Όχι ρε. Πού είσαι. Δεν θα σου πω. Ο μόνος τρόπος για να το βρω, άμα δεν τον δω, είναι να σπάσω τα πάντα μέχρι να φανεί. Δεν θα με βρεις ποτέ. Δώσ' μου ένα ακόμα στοιχείο. Δεξιά ή αριστερά είσαι. Έχει δύο λάμα. Να, από εκεί είσαι. Να το λάμα. Να σε! Δεν με βρήκες ακόμη. Φανταγία μου. Ωραία. Έλα δίπλα μου να κάνουμε το outro. Κάτσε να το κάνουμε εκεί που φυλάμε. Ωραία φίλε. Πάμε να κάνουμε το outro. Αυτό ήταν το βίντεο. Θέλω να κάνετε τα like, ένα subscribe και πηγαίνετε στην περιγραφή να κάνετε subscribe και την Superstar. Τι όνομα είναι αυτό, Παναγία μου. Και bye!